Φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, καλησπέρα από το Δημοτικό Στάδιο Κασανδρίας, όπου στο πλαίσιο της 10ης αγωνιστικής για το πρωτάθλημα της Α κατηγορίας, ο τοπικός Άρης υποδέχεται τον Πο Τρίγλιας. Για τους γηπεδούχους, ο Τριαντάφυλλος Μαχαιρίδης έχει κατεβάσει τους Ταμπό, Ρίτσα, Λιβαδιώτη, Κανάνη, Μανόλοφ, Μισαηλίδη, Σπαχή, Νικολαίδη, Σμυρλή, Μακρύ και Καραγιώργη. Ενώ την αποστολή συμπληρώνουν οι Τζούγκο, Μουρελάτος, Σχοινάς, Κεσίδης, Βούλγαρης, Μορφούλης. Από την άλλη μεριά, ο Γιώργος Κεφαλάς παρέταξε τους Καραβελίδη, Αθανασιάδη, Τόλα, Μπέσα, Φιλιππίδη, Πεχλιβανίδη, Δόμπρογλου, Σαρβανίδη, Ταρασίδη, Κομνινάγη και Μιλκούδη. Στον πάγκο Ιγράδος, Ιντρίζη, Νάσης, Ξανθόπουλος, Μερόλη, Πίνε και ο Γιώργος Κεφαλάς. Διαιτητής αναμέτρησης ο Φώτης Κούτας με βοηθούς τους Κελάζογλου και Χριστάκογλου. Στη σέντρα για τους φιλοξενούμενους ο Γιώργος Κομνινάκης. Η μπάλα στον Κανάνη. Πολύ όμορφο αυτός απέφυγε. Δίνει στο Σπαχή. Ξανά Κανάνη. Σμυριλής. Σέντρα. Μπλοκάρει ο Καραβελίδης πρώτου Κανάνη. Ο Δόμπρογλου στην εκτέλεση του φάουλ. Και απομάκρυση του Ρίτσα σε κόρνερ. Ο Λιβαδιώτης στην εκτέλεση του πλαγίου. Νικολαίδης προσπαθεί να βρει τον Μακρύ. Η μπάλα τελικά καταλήγει στον Λιβαδιώτη, ο οποίος κάνει τη σέντρα και με δυσκολία ο Καραβελίδης διώχνει σε κόρνερ. Ο Μακρύς στην εκτέλεση μιας ακόμα στημένης μπάλας για τους γηπεδούχους. Κεφαλιά του Μισαηλίδη λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Καραβελίδη. Ο Χλιβανίδης έγινε κατοχός της. Στον Μιλκούδη. Μιλκούδης προσπαθεί δεξιά να βρει τον Δόμπρογλου. Δόμπρογλου με το Ρίτσα. Η μπάλα στον Πεχλιβανίδη και πάλι. Πεχλιβανίδη στη σέντρα. Σέντρα σουτ. Με δυσκολία εκτινάθηκε στο οριζόντιο δοκάρι ο Ταμπός και απομάκρυνε την μπάλα. Ήταν μια πολύ επικίνδυνη σέντρα σουτ από τον Πεχλιβανίδη. Και ο διαιτητής Κούτας σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου με τις δύο ομάδες να είναι στο 0-0. Θα επανέλθουμε σε περίπου 15 λεπτά για την περιγραφή του δευτέρου μέρους. Επανερχόμαστε στο Δημοτικό Στάδιο της Κασανδρίας για την περιγραφή του δευτέρου μέρους. Χωρίς αλλαγές οι δύο ομάδες. Νικολαίδης στον Μπέλο. Ο Μπέλος δέχεται το μαρκάρισμα. Πεχλιβανίδη και Σαρβανίδη, αλλά βγαίνει νικητής με τον Μακρύ στη συνέχεια. Προσπαθεί να βρει το Σπαχί, αλλά προλαβαίνει ο Φιλιππίδης, Μιλκούδης. Μπέλος ξανά νικητής στη μονομαχία. Σμυριλής. Το σίγουρο είναι ότι η ομάδα ξεκίνησε πιο ζωηρά στο δεύτερο μέρος. Μια κόντρα, η μπάλα καταλήγει στον Νικολαίδη, το σούτ του οποίου μπλοκάρει με διπλή προσπάθεια ο Καραβελίδης. Νέο πλάγιο για τον Άρη Κασανδρίας. Ο οποίος δείχνει καλύτερος σε αυτό το διάστημα, το 20 λεπτό περίπου της επανάληψης. Χωρίς βέβαια έχει κάνει κάποια ιδιαίτερη φάση, δείχνει να στέκεται καλύτερα στο γήπεδο. Πεχλιβανίδης στο Δόμπρογλου. Προσπαθεί να καλύψει την μπάλα ο Δόμπρογλου, όμορφα στον Τόλα. Τόλα προσπαθεί με τη μία να δει τον Κομνινάκη, αλλά παρεμβαίνει ο Μανόλοφ. Απομακρύνει τον κίνδυνο κερδίζοντας ταυτόχρονα και το φάουλο από τον Κομνινάκη. Αθανασιάδης στο Πίνε, ο οποίος κερδίζει την κόντρα από τον Μπέλο. Δίνει δίπλα του στον Μιλκούδη, ο οποίος Μιλκούδης προσπαθεί να βρει το Δόμπρογλου στην άλλη μεριά. Πραγματικά κάτοχος μπάλας τώρα ο Μινάς ο Δόμπρογλου. Δίνει στον Σαρβανίδη, Σαρβανίδης πλασάρει, αλλά σωτήρια η μπάλα πριν περάσει. Απομακρύνει ο Ρίτσα. Και πάλι ο Μανόλοφ, κάτοχος της μπάλας, δίνει στον Μπέλο. Μπέλος στον Ρίτσα, ο οποίος προσπαθεί να βρει το Σμυρίλη, το βρίσκει πραγματικά. Ο Σμυρίλης δέχεται το φάουλ από τον Πίνε. Ένα αρκετά δυνατό μαρκάρισμα. Μουσική.
Και το 1-0 για τους γηπεδούχους μετά από την εκτέλεση του φάουλ και πάλι από τον Μακρύ. Από μια φάση διαρκείας στην περιοχή της Τρίγλιας και αδράνεια των αμυντικών, η μπάλα κατέληξε στον Σπαχή, ο οποίος με αριστερό σουτ, αφού την έστειλε πρώτα στο αριστερό δοκάρι, στη συνέχεια η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα του Καραβελίδη. Και έτσι οι γηπεδούχοι παίρνουν κεφάλι στο σκορ. Κάτι που δεν ήταν και ανέλπιστο βάσει της εικόνας του δευτέρου ημιχρόνου. Συνολικά στο μέχρι στιγμής διάστημα της επανάληψης οι γηπεδούχοι πατάνε καλύτερα, αλλά πριν να γίνει αυτό το γκολ είχαμε μια καλή ευκαιρία για την Τρίγλια. Νέο ενδιαφέρον στο παιχνίδι. Πάει στην περιοχή. Δίνει στο Σαρβανίδη. Σαρβανίδης ξανά στον Πίνε. Κάνει τη σέντρα, αλλά με παρέμβαση του Ρίτσα έχουμε το κόρνερ για την Τρίγλια. Εκτελεί ο Πεχλιβανίδης. Ο Κομνινάκης πάει στην κεφαλιά. Ένα χλιαρό ανάποδο του Σαρβανίδη. Και ο Ταμπός μπλοκάρει την μπάλα. Δόμπρογλου τώρα. Μονομαχή με τον Λιβαδιώτη. Με τον νεαρό αμυντικό του γηπεδούχου να παραχωρεί το κόρνερ. Γρήγορα το 1-2 Δόμπρογλου με Νάση. Και πάλι Δόμπρογλου κάνει τη σέντρα. Εξεπαφής προβολή του Κομνινάκη και η μπάλα λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Ταμπού. Βρισκόμαστε στο 90 λεπτό πλέον της αναμέτρησης. Απομένουν οι καθυστερήσεις που οπωσδήποτε θα είναι γύρω στο 4 λεπτό, ίσως και 5 λεπτό. Ο Πίνε μονομαχία εκεί με τον Μουρελάτο. Και πάλι Πίνε γυρίζει την μπάλα, αλλά καταλήγει στα χέρια του Ταμπού. Ο Πίνε στον Πεχλιβανίδη, ο οποίος αποφεύγει όμορφα τον Μπέλο λίγο πριν μπει στην περιοχή. Δίνει στο Σαρβανίδη. Σαρβανίδης, εξαιρετική παλιά για τον Δόμπρογλου. Φοβερή χαμένη ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους. Ο Δόμπρογλου πρόλαβε την έξοδο του Ταμπού, αλλά το πλασέ του πέρασε λίγο έξω από το δεξί δοκάρι του γκολκίπερ των γηπεδούχων. Προσπαθεί να αποφύγει το Πεχλιβανίδη. Εδώ δέχεται το μαρκάρισμα του Πεχλιβανίδη και πάλι όμως ο Σμίλης κάτοχος της μπάλας. Ο Πεχλιβανίδης τελικά νικητής στη μονομαχία. Και το τελικό σφύριγμα από το διαιτητή Φώτη Σκούτα. Με μεγάλο νικητή της αναμέτρησης τον Άρη Κασανδρίας. Τώρα οι παίκτες των δύο ομάδων αλληλοσυχαίρονται. Ενώ οι παίκτες των γηπεδούχων χαιρετούν τους φίλους τους, πραγματικά ο αγώνας σήμερα διεξήχθη σε παρουσία αρκετού κόσμου, πολλών φίλων και της Τρίγλιας αλλά και της Κασανδρίας. Βέβαια πάντα μέσα σε αθλητικά πλαίσια, παρά τις όποιες μικροεντάσεις δημιουργήθηκαν. Και τώρα το χειροκρότημα του κόσμου της Κασάνδρας προς τους παίκτες του Άρη. Αυτά από το γήπεδο της Κασανδρίας. Καλό σας απόγευμα.